Δεν ξέρω τον λόγο που υπάρχει αυτή η καθυστέρηση. Τώρα οι διαιτητές εισέρχονται στον αγωνιστικό χώρο και ακολουθούν και οι ποδοσφαιριστές. Διαιτητική ομάδα με τους ποδοσφαιριστές. Το Οθέλες, ο κύριος Βλάντιτσα Πετροβίτς. Ομάδες, θυμίζω στο ίδιο λεπτό είχε ανοίξει το σκορ στο εντυπωσιακό 6-6 της Καρμιώτισσας με τον έτοιμος να δώσει συνέχεια ο Στυλιανού. Στα 20 του χρόνια παίρνει χρόνο συμμετοχής στα τελευταία παιχνίδια. Ματόγκο τρέχει να πιέσει, θέλει να κερδίσει, τα καταφέρνει, πάει να πλασάρει κόντρα, ξανά ο Ματόγκο. Βγαίνει ο Τσακουρίς, Ματόγκο επιμένει, επέστρεψαν οι αμυντικοί του Οθέλου για τα καλά, έκλεισαν τους χώρους. Κόρνερ στο 34. Η ταχύτητα του Ματόγκο δημιούργησε προβλήματα εδώ στην άμυνα του Οθέλου. Βλέπουμε πως κέρδισε από τον Κυριάκου και τον Γιάνσεν. Άνοιξε την μπάλα, έκανε το σούρο, ο Κυριάκου έβγαλε την άμυνα. Μετά έπεσε και ο Τσακουρίς. Τον δυσκόλευε το φάουλ για τον Οθέλο. Θιάμπα για τον Μπραμπίγια, με το κεφάλι θα διώξει ο Παστελής, ο Ματόγκο. Ματόγκο με τον Κυριάκου εκεί στη μονομαχία. Θα το κλείσει το οπτικό πεδίο ο Κυριάκου, θα τα καταφέρει. Ξανά ήρθε από πίσω την ώρα που έκανε το σουτ ο Ιωσήφιδης. Μπροστά ξανά η ομάδα της ΑΕΣ, η κόντρα και κόρνερ. Συφνέος, Ματόγκο, ο Ρότσα είναι, τώρα είναι ο Ματόγκο. Το γύρισμα στην περιοχή, ο Συφνέος έξω για τον Στυλιανού. Στα γρήγορα η μπάλα για τον Ματόγκο, που είναι πολύ γρήγορος. Ματόγκος ρίχνει την μπάλα μπροστά. Δεν θα μπορέσει όμως να τελειώσει την προσπάθεια όπως θα ήθελε, με τον Κυριάκου να κερδίζει και το φάουλ. Η μπάλα περνάει, ο Σούτο δεν θα μπορέσει να βρει κάποιον συμπαίκτης του. Ήταν καλά κλείσει. Σαντός, Ματόγκο, πέρασε πολύ ωραία ο Ματόγκο. Κάνει κίνηση ο Ιωσήφιδης, ο Ματόγκο πάει μόνος, πλάγια ο Ματόγκο, το γύρισμα δεν μπορεί ο Ιωσήφιδης. Μπαγιά δεν θα περάσει. Ματόγκο πάει περισσότερο σε ένα 4-2 θεωρώ πλέον η ομάδα της ΑΕΣ. Ματόγκο, το γύρισμα, πάει να γίνει κεφαγιά εκεί από το ευκαιρία στο 61 με τον Ματόγκο να θέλει να τα κάνει όλα μόνος και στο τέλος να στέλνει την μπάλα έξω. Πολύ καλή στιγμή, καλύτερη στο δεύτερο ημίχρονο για την ΑΕΣ με τον Ματόγκο. Σαμπό πέρασε για τον Ματόγκο. Η σέντρα του Ματόγκο πηγαίνει άμυνα τελικά από τον Άνινο Χαραλάμπους.